Τι είναι αυτό? Είναι οι τρεις πέτρες. Είναι ένα φυσικό έργο τέχνης, είναι ένας πέτρινος θεός με τέλεια ισορροπία. Είναι φανταστικός. Ήτανε πάντα εδώ αυτό? Η τοποθεσία του μαρτυρεί την κατοίκηση οικισμού παλαιολιθικής εποχής και στη συνέχεια στην πρώιμη εποχή Μακεδονικού κράτους, περίπου 500 π.Χ., Άνω και Κάτω Μακεδονία. Και σε ποιους ανήκει? Θα έλεγα ότι ανήκει στη λεγόμενη αρχαία μακεδονική θρησκεία, πιστεύοντας στα στοιχεία της φύσης, όπως ζωολατρείας, δεντρολατρείας, λιθολατρείας, όπου ανήκει αυτός ο πέτρινος θεός. Πίστευαν και σε άλλους θεούς, όπως ποταμοί, λίμνες. Οι τρεις πέτρες ζουν και βασιλεύουν 35.000 χρόνια. Και πώς δεν έπεσε τόσα χρόνια? Στη βάση του περιέχει σιδηρομετάλλευμα και μπορεί και συγκρατεί το βάρος που είναι περίπου 25 τόνους. Ο τεράστιος πέτρινος θεός με τα χρόνια θα πέσει. Άντεξε όμως στις προηγούμενες σεισμικές δονήσεις των 5,2 Ρίχτερ. Είναι γνωστές και ως τρεις πέτρες σε όλους τους κατοίκους. Είναι ένας βωμός θυσιών στον πέτρινο θεό. Είναι και σημάδι? Αποτελεί σημάδι για κάποιους χάρτες θησαυρών από την περίοδο του Μεσοπολέμου και του Εμφυλίου πολέμου. Δηλαδή είναι ένα φυσικό έργο τέχνης που όμως λίγοι το γνωρίζουν.